Γεια σας και πάλι. Θα ήθελα λίγο να δείξω κάτι. Είχα ξανανεβάσει ένα βίντεο, αλλά επειδή με ρωτάνε και όλα στα σχόλια, τι γίνεται με τον ασβέστ, το γεωργικό ασβέστ, απλά για μας σε μικρές εκτάσεις. Ένας που καλλιεργεί ένα μεγάλο κτήμα μπορεί να πάρει, να κάνει αναλύσεις εδάφους, φυλλοδιαγνωστικές στα δέντρα. Λοιπόν, την κάνω εδώ στον κήπο εγώ. Βλέπετε εδώ, το έσκαψα που ξερίζουσα, εδώ είχα πιπεριές συγκεκριμένα. Έριξα την ποσότητα ασβέστ που θέλω. Από πάνω ρίχνω κουμπόστ. Εδώ είναι οντινικές, βλέπετε, θα ρίξω και στα υπόλοιπα. Κουμπόστ βγάζω πάρα πολύ κάθε χρόνο, το έχω ξαναδείξει. Θα το δείξω πάλι. Αυτή την αράδα, ας πούμε, τώρα έκανα το ίδιο, έριξα. Όποια αράδα την καθαρίζω, ξεριζώνω τα παλιά φυτά τα καλοκαιρινά, ρίχνω ασβέστ και από πάνω κουμπόστ. Εδώ είναι το κουμπόστ κοσκινισμένο, εδώ είναι το υποψήφιο που θα γίνει του χρόνου. Έχω κι άλλο πλέγμα εκεί αν χρειαστεί, που θα χρειαστεί. Παιδιά, ρίχνω παντού στα φυτά μου. Ξέρω ότι είχα έλλειψη. Πώς το ξέρω? Σαποκουλιάζανε, πώς το λέτε αυτό, οι ντομάτες. Σε αυτή την περιοχή εδώ. Μετά και τα πιπέρια. Άρα ήταν κλασικό σύμπτωμα έλλειψης ασβεστίου. Είχα ξανανεβάσει ένα βίντεο που είχα ξαναρίξει άλλη μια φορά. Και τώρα είναι ο κανόνας. Εδώ, ας πούμε, φαίνεται μέσα, αν κοιτάξετε, το είχα σκεπάσει. Όταν τελείωσε αυτή η αράδα, έκανα αυτή τη δουλειά. Ασβέστ και κουμπόστ. Το κουμπόστ είναι όξινο, ο ασβέστ είναι αλκαλικός. Μην κάνουμε και κάτι τρελά. Σε κάτι ασπροχώματα έβλεπα, επειδή κάποιοι το διαβάσανε, που ήταν καθαρά ασβεστούχα εδάφη, ρίχνανε ασβέστιο, είναι περιττό, ίσως να κάνει και κακό λόγω pH. Λοιπόν, εδώ είναι τα κλίματα που έχω στην άκρη. Τα έθεσα για να δείτε που έριξα το ασβέστιο. Στα κλίματα είναι η αλήθεια, δεν ξέρω αν χρησιμεύει. Αλλά επειδή υπάρχει έλλειψη στην περιοχή, ρίχνω. Αν κάνω λάθος θα μου το φωνάξει μοναχότα. Λοιπόν, το ίδιο και εδώ. Θα ρίξω. Εδώ βλέπετε. Και εδώ έχω για κουμπόστ για του χρόνου. Και άλλο πλέγμα εκεί κάτω. Εδώ είναι ένας μικρός σωρός. Εδώ είναι το κομμάτι που φυτεύουν τα βλήτα. Όταν τα ξερίζουσα το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, το ρίξα κατευθείαν. Φαίνεται μέσα κάτι ασπράκια ακόμα, η βρέξη κιόλας. Και από πάνω κουμπόστ. Παντού όπου καλλιεργώ. Να καταλάβετε, θα ρίξω κουμπόστ από πάνω, είναι απαραίτητο ότι θα το πάρω αέρας άμα φυσήξα αέρας άμα δεν βρέξει. Έξω μέχρι και στην Πανανιά. Και εδώ δεν ξέρω αν χρειάζεται, επειδή έχει έλλειψη η περιοχή. Δοκιμάστε το αν θέλετε. Πάντως στα περιβολικά, σίγουρα, επειδή είναι όξινο το κουμπόστ μου έχουν πει, ο ασβέστης είναι σίγουρα αλκαλικός και σίγουρα μου λείπει ασβέστης. Εδώ έχω βάλει να λιαστούν, είναι σπόρος για βλήτα αυτός. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Είναι απλά πραγματάκια. Στο μόνο που δεν ρίχνω είναι στη ρίγανη. Και άλλη ρίγανη εδώ. Καλή συνέχεια να έχουμε όλοι και καλό χειμώνα.